Γεια σας, σας είχα πει σε ένα βίντεο ότι θα σας δείξω βίντεο με τη συναυλία στην πλατεία, αλλά είχα πάει στην πλατεία και ήταν χάλια συναυλία και γι' αυτό δεν σας έδειξα. Ναι, και σήμερα θα παίξουμε Murder Mystery στο Roblox. Πιστεύω να σας αρέσει και αυτό το βίντεο. Και όπως βλέπουμε έχουμε μπει στο Murder Mystery και θα δούμε το match. Δεν θα το δείτε εσείς, εγώ θα το δω, θα σας κλείσω μέχρι να πεθάνουν όλοι. Ναι. Και τελείωσε το match, έχουμε μαζευτεί όλοι. Ναι, ένας γράφει χαχαχά for camber. Μα που έχεις, τέλος πάντων. Πάμε να μπούμε στο map και θα σας ανέβει. Μπήκαμε στο match. Ρε φίλε, γιατί μου το κάνετε αυτό ρε φίλε? Πάμε να κρυφτούμε σε μια κρυψώνα που ξέρω εγώ. Ωραία, είναι αυτή εδώ η κρυψώνα και θα κάτσω εδώ για να νικήσω. Ο Σερίφ σκότωσε κάποιον άλλον που νόμιζε ότι είναι... Όχι! Ότι ήταν ο Μόρντερ. Το άκουσα και πάμε να δούμε. Να. Και σε φάση να είναι... Έλα τώρα. Ρε, μη με σκοτώσετε. Ρε! Αυτός είναι! Αυτός! Δεν ξέρω! Τώρα ποιος... Άρα! Ρε! Έλα τώρα. Εσύ δεν είσαι, το ξέρω ότι δεν είσαι εσύ. Θα μ' ακολούθαγες άμα ήσουν εσύ. Ρε! Φύγε! Φύγε! Ξέρουμε ποιος είναι τώρα. Φύγε. Ωρε φίλε! Ξέρω ποιος είναι. Να'τος. Κρυβότανε ρε. Ρε φίλε, μένα βρήκε και σκότωσε ρε φίλε. Μένα βρήκε και σκότωσε. Βρήκε την κρυψώνα μου και με σκότωσε βλαμμένη. Έλα τώρα. Αλήθεια. Ωραία, κλείνουμε πάλι βίντεο για να τελειώσει το map. Ωραία. Να το. Αυτή ήταν η Murder. Ναι, και εγώ είμαι αυτή εδώ. Όταν κάνω τέτοιο μου δεν ξέρω κάτι. Λοιπόν, πέναντο Summer Box. Αυτό, κάτσε, αυτό εδώ. Έλα τώρα ρε. Όχι, θα κρυφτώ μέσα στις τουαλέτες. Ναι, τουαλέτες. Κατουράδο. Θα βρούμε κρυψώνα. Σε ποιο game βρισκόμαστε? Η καρδούλα σου θα πονάει. Άρα! Πακιστάν! Τρόμαξα. Είμαι πρώτη που πέθανα. Άκυρο. Περιμένω να τελειώσει το map. Τρώω πατατάκια.
και θέλω να βρω κάποιον να σκοτώσω. Σκοτώσαμε τον έναν. Χάσαμε γαμό. Έχασε με. Ναι. Δεν πειράζει, ήμουν πάρα πολύ καλή. Αυτό είναι το βίντεο μας για σήμερα. Sorry που ήταν μικρό. Ναι.